ήρωας και ήρωας θα παραμείνεις. Ικερίνης Γεώργιος, Απάτρας. Με λιγμούς και ρίγη συγκίνηση, συγγενείς, συνάδελφοι και φίλοι αποχαιρετούν τον Γιώργο Λυγκερίδη ψάλλοντας τον εθνικό ύμνο. Τον αστυνομικό που έχασε τη ζωή του μετά τον βαρύτατο τραυματισμό του από ναυτική φωτοβολίδα του Ρέντι. Η σώρος του άτυχου αστυνομικού φτάνει στον ιερό ναό του Αγίου Δημητρίου, καλυμμένη με τη γαλανόλευκη σημαία, την οποία τίμησε μέχρι το τέλος. Όλοι συντετριμμένοι τον αποκαλούν ήρωα και ξεσπούν σε χειροκροτήματα. Ο επικίδιος ενός συναδέλφου του από την ίδια δημιουργία, ο οποίος ήταν δίπλα του το μοιραίο βράδυ της 7ης Δεκεμβρίου, συγκλονίζει. Εσύ δεν έπεσες. Εμείς σε εξαπλώσαμε για να σου παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες. Ήσουν όρθιος και κρατούσες όρθια την ασπίδα σου. Δεν αφήνουμε κανέναν πίσω μας. Πονούσες απόλυτα. Μα δεν ούρλιαξες, δεν φώναξες, δεν έκλαψες. Ήσουν σοβαρός και αξιοπρεπής. Ήξερες τις συνέπειες αυτού του πράγματος. Η δημιουργία μας έκανε ό,τι μπορούσε για να σου εξασφαλίσει τη ζωή από αυτούς που σήμερα κρύβονται πίσω από τον παπά τους και τη μαμά τους, καθώς και από τους δικηγόρους της αγαπημένης σου ομάδας. Καταφέραμε και σε παραδώσαμε στο ασθενοφόρο ζωντανό με 9 παλμούς. Μην ανησυχείς, Γιώργο. Θα τους βγάλουμε από τα λαγούνια τους. Και θα τους αποδοθεί δικαιοσύνη. Τραγική φιγούρα έξω από την εκκλησία μετά την τελετή, η μητέρα του αδικοχαμένου αστυνομικού. Βαστάω. Βαστάω, βαστάω. Είμαι η μάνα του Λίγκερ. Την αγαπημένη σου αδελφή, εμείς θα την προστατεύουμε και θα τη στηρίξουμε. Το ίδιο και τους περήφανους γονείς σου που σε λατρεύουν. Έγινες ήρωας. Και ήρωας θα παραμείνεις. Καλό παράδεισο και καλή αντάμωση. Λυγκερίδης Γεώργιος. Απάντας. Το παρόν στην εξόδιο ακολουθία έδωσαν ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, αρχηγοί και εκπρόσωποι κομμάτων. Με περιπολικά και δικυκλιστές της ελληνικής αστυνομίας, η πομπή προς τα κημητήρια της Θέρμης για την ταφή του Γιώργου Λυγκερίδη. Στον χώρο της ταφής, οι συναδελφοί του πυροβόλησαν 3 φορές στον αέρα, άφησαν ένα λουλούδι και τους μπερέδες τους στον τάφο, έψαλαν τον εθνικό ύμνο και ο κόσμος φώναζε αθάνατος. Αθάνατος! Αθάνατος! Αθάνατος!